Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Σήμερα θα σας φτιάξω το δικό μας τζατζίκι, όπως το τρώμε εμείς, το ευχαριστιόμαστε. Στα τραπέζια πάντα κάνω αυτό, γιατί ρε παιδιά είναι πιο δροσιστικό, δεν έχει έτσι την έντονη γεύση του σκόρδου, που να μην μπορείς να μιλήσεις στο διπλανό σου. Η διαφορά εδώ πέρα είναι ότι βάζω άνηθο και δυόσμο, ο δυόσμος μυρίζει ωραία και χωνευτικός, καροτάκι, βάζουμε καροτάκι. Το αγκούρι μας το έχω τρίψει, έχω βάλει ελατάκι και το έχω αφήσει να στραγγίξει καλά. Γιαουρτάκι με 2 σκελίδες σκόρδο, λίγο ξιδάκι, αλάτι και λαδάκι. Τίποτα άλλο. Είναι το πιο ωραίο, παιδιά, τζατζίκι. Αυτά που παίρνουμε από το σούπερ μάρκετ πολύ νερούλα. Λοιπόν, εγώ πάντα χρησιμοποιώ το νουνού. Τώρα όμως δεν το βρήκα και πήρα του Όλυμπος. Ένα λεπτάκι να σας το δείξω. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό, φανταστικό. Ένα τσικ παραπάνω. Μ' αρέσει το νουνού, αλλά και αυτό μ' άρεσε πάρα πολύ. Πήρα αυτό τώρα. Όλυμπος στραγγιστό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη διαδικασία, πόσο εύκολο είναι να κάνετε ένα χειροποίητο τζατζίκι δικό σας που να γλύφουν όλοι τα δάχτυλά τους. Έχω βάλει εδώ πέρα τα υλικά για να τα βάλουμε με τη σειρά. Λοιπόν, σας είπα, εδώ έχω ένα γιαούρτι. Το Όλυμπος τώρα χρησιμοποίησα στραγγιστό, παιδιά, γιαούρτι θέλω, δεν θέλω και με όλα τα λοιπά, δεν θέλω 2% και αυτά. Θα βάλω το αγκουράκι μου. Δεν υπάρχει πιο εύκολο, παιδιά, τζατζίκι. Εγώ πριν αρχίσω να φτιάχνω τζατζίκι, πριν 4-5 χρόνια, που βλέπα τη μητέρα μου, το θεωρούσα πολύ δύσκολο. Είναι πανεύκολο, είναι πεντανόστιμο. Τώρα στα Χριστούγεννα την Πρωτοχρονιά θέλουμε όλοι τζατζίκι με τα κρέατα. Είναι απίθανο. Και έτσι όπως σας δείχνω εγώ με πιο πολλά υλικά είναι πάρα πολύ ωραίο. Καροτάκι, βάζω και το καροτάκι μου μέσα. Μπόλικο άνηθο και δυόσμο έχω εδώ πέρα. Τα έχω ψιλοκόψει. Και τώρα αλατάκι, καταβούληση, ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ κάνω μία έτσι. Αυτό είναι το αλάτι μου. Μία κουταλιά του γλυκού περίπου, παιδιά. Το θέλει το αλατάκι. Θα βάλω το ξιδάκι μου. Μία κουταλιά της σούπας είναι και το ξύδι μου. Και θα βάλω και λαδάκι. Ελαιόλαδο. 2 κουταλιές, 3 της σούπας περίπου. Ανακάτεμα και είναι έτοιμο. Θα το βάλω στο ψυγείο μου. 2 ωρίτσες θέλω τουλάχιστον, και αν θέλετε, για να μην παιδεύεσαι, κάντε το από το βράδυ. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο το μεσημέρι, την άλλη μέρα που θα το σερβίρετε. Και ανακατεύω, δεν κάνω, παιδιά, τίποτα άλλο. Η μυρωδιά τα σπάει. Ο δυόσμος μέσα είναι χωνευτικός, είναι δροσιστικός, σπάει λίγο τη σκορδίλα, όποιος δεν θέλει την πολύ σκορδίλα. Είναι απίθανο, χρωματιστό, γιορτινό τζατζικάκι της Βασούλας και του Δημητράκη, γιατί μαζί το κάναμε πρώτη φορά έτσι, οπότε είναι και του Δημήτρη συνταγή. Ήθελε άνηθο και δυόσμο, εγώ ήθελα καροτάκι και άνηθο. Το δυόσμο, να σας πω, δεν τον είχα σκεφτεί, αλλά του πάει καταπληκτικά. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, είναι. Συγγνώμη τώρα για το δάχτυλο εδώ πέρα. Καθαρά είναι τα χεράκια μου. Και είναι έτοιμη η τζατζικάρα σας. Εγώ τώρα θα τη διακοσμήσω, να τη δείτε, επειδή είναι γιορτινά τα τραπέζια μας. Θα τη βάλω λίγο στο ψυγείο και θα επανέλθω να σας κεράσω. Αυτό είναι το υπέροχο, δροσιστικό, γευστικό, διαφορετικό τζατζίκι της Βασούλας και του Δημήτρη. Το άφησα 2 ώρες στο ψυγείο μου. Σας ξαναλέω ότι αν θέλετε κάντε το από βραδείς, το ίδιο είναι, απλά για να μην παιδευτείτε. Πάντα γιαούρτι στραγγιστό θέλω, έτσι. Εδώ μία μικρή διακόσμηση, ξέρετε δεν είμαι και πολύ της διακόσμησης εγώ. Τίποτα, αγκουράκι, γύρω-γύρω ροδελίτσες και μία ελιά. Θα στολίσει πανέμορφα τα χριστουγεννιάτικά σας τραπέζια. Εννοείται ότι θέλουμε τζατζικάκι, ελαδάρα. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε like, μου κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Σας φιλώ πολύ πολύ πολύ, σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Φιλάκια πολλά.